Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μπατζίνα, κολοκυθόπιτα με τυράκι, φέτα, καλοκαιρινό φαγητό και πεντανόστιμο. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, εδώ έχω 1 κιλό περίπου κολοκυθάκια, 900 με 1 κιλό, 900 γραμμάρια με 1 κιλό. Θα το περάσω στο χοντρό του τρίστη. Έξισα τα κολοκύθια μου, θα βάλω αλάτι, έτσι, περίπου 1 κουταλιά της σούπας. Θα τα ζυμώσω λίγο για να πάει το αλάτι μου παντού και θα το βάλω σε σουρωτήρι. Το αφήνω στην άκρη. Εδώ έχω 2 ξερά κρεμμύδια. Βέβαια, αν έχετε φρέσκο κρεμμυδάκι είναι το ιδανικό, έτσι. Εγώ δεν είχα φρέσκο κρεμμύδι, γι' αυτό και θα βάλω 2 ξερά. Μέχρι να βγάλει τα υγρά του το κολοκύθι, εμείς θα συνεχίσουμε. Εδώ έχω 5 αυγά κανονικά. Μισή κούπα γάλα, 125 γραμμάρια. Μισό ποτήρι ελαιόλαδο, 70 γραμμάρια. Και ανακατεύω. Όπως βλέπετε όλα σε ένα μπολ. Σε αυτό το σημείο θα βάλω θυμάρι, μισό κουταλάκι του γλυκού, πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, 1 κουταλάκι του γλυκού, αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω μισό ματσάκι μαϊντανό. Ψιλοκόβουμε όσο μπορούμε. Θα το βάλω και αυτό στο μείγμα. Εδώ έχω 20 φύλλα φρέσκο δυόσμο. Εντάξει, εάν δεν έχετε φρέσκο δυόσμο μπορείτε να βάλετε 1 κουταλάκι του γλυκού, μισό. Έτσι, στην μπατζίνα κάποιοι βάζουν και άνηθο, εγώ δεν βάζω. Προτιμώ να αισθάνομαι την μυρωδιά του δυόσμου. 20 φυλαράκια είναι καλά. Θα τα βάλουμε και αυτά μέσα. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω 2 κούπες αλεύρι κίτρινο, έτσι, σταρένιο. Το βλέπετε, δεν είναι το άσπρο για όλες τις χρήσεις, είναι το κίτρινο σταρένιο. Γιατί το βάζω? Γιατί δεν θέλω να μου βγαίνει η μπατζίνα μου λασπωμένη. Ξέρετε ότι εκεί πονάνε οι κολοκυθόπιτες. Βγάζουν υγρασία πάρα πολύ, με αποτέλεσμα όταν φτιάχνετε την μπατζίνα σας να λασπώνει. Οπότε ένα κίτρινο αλεύρι σταρένιο είναι μια χαρά. Εδώ έχω 3 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Είναι 20 γραμμάρια. Έτσι το αλεύρι μου είναι 300 γραμμάρια, 2 κούπες. Βλέπετε είναι λίγο σφιχτός ο χυλός. Δεν μας πειράζει όμως γιατί θα πέσει μέσα το κολοκύθι. Εδώ έχω μία χούφτα ρεγκάτο, έτσι είναι 100 γραμμάρια. Και εδώ έχω 300 με 400 γραμμάρια τυρί φέτα ή λευκό τυρί. Αυτό θα το επιλέξετε εσείς. Τι θέλετε να βάλετε. Τις πάμε σε λίγο χοντρά κομμάτια για να την ευρίσκουμε. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Να ζεσταθεί, να προθεμανθεί καλά. Έτσι κι αλλιώς τα βήματα τώρα που έχουμε να κάνουμε είναι λίγα. Λοιπόν, ανακατεύω. Εδώ είναι το κολοκύθι μου. Θα πάρω λίγο στα χέρια μου και θα το στύψω όσο μπορώ. Έτσι κι αλλιώς η ζύμη μου όπως βλέπετε είναι σφιχτή. Οπότε θέλουμε λίγη υγρασία. Πάμε να ενσωματώσουμε τώρα και το κολοκύθι στην κολοκυθόπιτά μας. Εδώ έχω το μεγάλο πυρέξ. Είναι 25x37. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο στο ταψί, στο πυρέξ μου. Και θα μεταφέρω την κολοκυθόπιτά μου. Πάμε να στρώσουμε. Θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω.
όπως ρίξαμε και κάτω. Θα πασπαλίσω με σουσάμι, γιατί του πάει πάρα πολύ. Πάμε για ψήσιμο. 200 βαθμούς, αντιστάσεις, πάνω κάτω, περίπου 50 με 60 λεπτά, έτσι θα σας πάρει αρκετό χρόνο. Εάν δείτε ότι παίρνει χρώμα, μπορείτε να βάλετε μία λαδόκολλα από πάνω, το ταψί σας θα το βάλετε χαμηλά, δηλαδή στην πρώτη τελευταία σχάρα. Πάμε για ψήσιμο. Έτοιμη η μπατζίνα μας, η κολοκυθόπιτά μας. Ο χρόνος που σας είπα ψησίματος είναι 50 με 60 λεπτά, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Θα την αφήσετε να κρυώσει λιγάκι και θα σερβίρετε, έτσι. Είναι ένας αφρός, κοιτάξτε, να την φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες με μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια χαρά σας.